Hey, Woofer εδώ. Καινούριο κανάλι, πρώτο βίντεο. Είπα να παίξουμε λίγο μπούμπλε τρούμπλε. Να κάνουμε έτσι μια ωραία και απλή αρχή με ένα απλό παιχνίδι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε και βλέπουμε στην πορεία τι θα γίνει, τι θα προκύψει. Μερικοί μπορεί να το ξέρετε, όσοι οι πιο μικροί που πάτε στα mini clip και παίζετε παιχνιδάκι από εκεί πέρα. Το κανάλι είναι gaming, θα έχει παιχνίδια και μπορεί parodies βέβαια που τα κάνω εγώ, αλλά λίγο πιο έτσι σπάνια. Για αρχή θα παίζω τέτοια παιχνίδια, μικρά έτσι για πλάκα λίγο να γελάμε. Αυτό βέβαια είναι το intro, δεν θα γελάσουμε πολύ από ό,τι φαίνεται. Οπότε αυτά για το YouTube κανάλι. Βέβαια, αν σας αρέσουν αυτά τα μικρά τα παιχνιδάκια που θα παίζω στην πορεία, θα συνεχίσω με τέτοιο στυλ, ας το πούμε. Και βέβαια με ό,τι μου γράφετε στα comments, αν θέλετε να μου προτείνετε κάτι έτσι λίγο πιο αστείο, πιο ωραίο, πιο διασκεδαστικό, πιο μεγάλο, οτιδήποτε. Θα κάνουμε ησυχία τώρα, να συγκεντρωθούμε λίγο στο παιχνίδι. Και έχασα φυσικά στο level 7 γιατί μπορώ και χάνω. Το έχω φτάσει μέχρι 16 βέβαια, αλλά τώρα θα δούμε τι γίνει. Wow, μεγάλη μπάλα. That's what she said. Μια level, πάμε. Δεν μιλάω γιατί πρέπει να συγκεντρωθώ λίγο. Γιατί ναι, πρέπει. Είναι απαραίτητο. Για να νικήσει ένα παιχνίδι να συγκεντρώνεις. Ανεξάρτητο παιχνίδι. Για μερικούς που θα το πούνε αυτό. Τι παιχνίδι παίζεις, πρέπει να συγκεντρωθείς κιόλας. Ναι, λοιπόν, πρέπει να συγκεντρωθώ. Από ότι μάλλον περισσότεροι έχετε καταλάβει, δεν θα είναι σοβαρό gaming κανάλι. Θα είναι ένα μη σοβαρό gaming κανάλι. Οπότε τι να πω, όποιος θέλει βλέπει, έτσι δεν είναι? Και φυσικά έχασα ακόμα μια ζώα, γιατί μπορώ και χάνω ζωές. Και έκανα μια βλακία εδώ και τώρα άντε γεια. Άντε γεια, σοβαρά. Πες, είναι πολύ άγνωστο, έτσι.
Και τώρα το πήραμε. Και 11 level, ναι! Πάμε δυναμικά να κατακτήσουμε το παιχνίδι και να γίνουμε ωραίοι, έτσι. Γιατί όταν κατακτάς το παιχνίδι γίνεις ωραίος. Αυτό εδώ το μπλε που πέφτει και πετάω τώρα είναι το καλύτερο, το δεύτερο καλύτερο όπλο. Το πρώτο είναι το laser που θα δείτε στο 15 και στο 14 αν φτάσουμε. Που θα φτάσουμε δηλαδή, γιατί τώρα είναι λίγο σπαστικό αυτό το space που ακούτε συνέχεια παφ, αλλά θα το φτιάξουμε στην πορεία, τώρα είναι αρχή ακόμα. Πάμε 13. Αν μπορεί εδώ να έχουμε ένα λέιζεράκι. Αν είναι καλό το παιχνίδι και μας δώσει ένα. Και φυσικά χάσαμε. Λοιπόν, δεν συνεχίζω γιατί υποτίθεται δεν ήταν ένα μικρό intro, έτσι. Αυτά και τα λέμε την επόμενη φορά. Like, subscribe, όποιοι θέλετε να δείτε τα επόμενα βιντεάκια. Και ναι, τα λέμε την επόμενη φορά.